Οι ημέρες του 87 επανήλθαν στη μνήμη των μεγαλύτερων σε ηλικία μετά την ναύτεξ που εξέδωσε η Τουρκία για έρευνες στο Αιγαίο. Η τουρκική ναύτεξ που εκδόθηκε προχθές Δευτέρα από το σταθμό της Μύρνης αφορά περιοχή που βρίσκεται ανάμεσα στη Σκύρο, τη Λίμνο και τη Λέσβο και ενημερώνει για υδρογραφικές έρευνες από το πλοίο Τσεσμέ, οι οποίες θα πραγματοποιηθούν από αύριο 18 Φεβρουαρίου έως 2 Μαρτίου. Δηλαδή μιλάμε για έρευνες στο κεντρικό Αιγαίο, ανάμεσα σε ελληνικά νησιά, κάτι που είχε να συμβεί από το 1987, όταν η έξοδος του τουρκικού ερευνητικού σκάφους Σισμίκ είχε προκαλέσει μία από τις μεγαλύτερες ελληνοτουρκικές κρίσεις στην ιστορία των σχέσεων των δύο χωρών, φτάνοντας μάλιστα ελάχιστα πριν τη γενική πολεμική σύγκρουση. Οι παλαιότεροι σίγουρα θυμούνται ότι τότε όλα κρέμονταν από μία κλωστή, έτοιμη να σπάσει, καθώς το Σισμίκ είχε βάλει στόχο την περιοχή ανάμεσα στη Θάσο και τη Σαμοθράκη. Έκτακτες μεταθέσεις και πλήρης ετοιμότητα, όπως βλέπουμε σε αυτή την αποκλειστική φωτογραφία, όπου άντρες του ελληνικού στρατού, του τμήματος του μηχανικού, στους οποίους έχουμε θολώσει τα χαρακτηριστικά του προσώπου τους για ευνόητους λόγους, έχουν μόλις ολοκληρώσει την κατασκευή γέφυρας σε σημείο του ποταμού Εύρου στα ελληνοτουρκικά σύνορα. Επίσης, σύμφωνα με πληροφορίες, ο στρατός τότε είχε πάρει εντολή ότι ύπταται να καταρρίπτεται. Η ελληνική πολεμική αεροπορία ήταν σε πλήρη ετοιμότητα, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό είχε απλωθεί σε κέρυες θέσεις στο Αιγαίο και ειδικά στο βόρειο τομέα για να ελέγχει τα Δαρδανέλια, και ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε αποστείλει μήνυμα με τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών Κάρολ Παπούλια στο Βούλγαρο πρόεδρο και προσωπικό του φίλο Ζίβκοφ και είχε λάβει τη διαβεβαίωση ότι αν χρειαζόταν η Βουλγαρία θα βοηθούσε την Ελλάδα. Έτσι, μια μηχανοκίνητη αξιαρχία του βουλγαρικού στρατού είχε κατευθυνθεί στα βουλγαροτουρκικά σύνορα, ενώ στην Αθήνα ο Αμερικανός πρέσβης ενημερωνόταν ότι η κυβέρνηση θα κλείσει τη βάση της Νέας Μάκρης. Ο λαός άδειαζε τα ράφια από τρόφιμα στα σούπερ μάρκετ και ανέμενε καθυλωμένος διαβάζοντας εφημερίδες και ακούγοντας τις ειδήσεις σε ραδιοφωνάκια ή στα δύο μόνο κανάλια τηλεοράσεως που υπήρχαν τότε, έχοντας προετοιμαστεί για τα πάντα. Έτσι, και πάλι τώρα, η Τουρκία προβαίνει σε ακραία πρόκληση, βγάζοντας το Τσεσμέ στην καρδιά του Αιγαίου, όπως μπορούμε να δούμε στο χάρτη μας. Αυτό που έχει προκαλέσει πάντως εντύπωση είναι η μη έκδοση κάποιας αντιναύτεξ από την ελληνική πλευρά, όπως συνηθίζει να πράττει ως τώρα, και η περίεργη ηρεμία που επικρατεί και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης αλλά και από κυβερνητικούς παράγοντες. Ενώ πρόκειται για μια πολύ σοβαρή εξέλιξη, πολύ χειρότερη από εκείνη στην περιοχή νότια του Καστελόριζου, η οποία πιστεύουμε ότι μπορεί να φτάσει ακόμα και σε ένα όχι απλά θερμό, αλλά πολύ θερμό επεισόδιο.